Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greek Testing. Σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα τεστ IQ, αυτό της φιλανδικής Mensa, το οποίο θα κάνω τώρα στο βίντεο για πρώτη φορά, ώστε να δούμε πώς μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε ένα τεστ, το οποίο βλέπουμε για πρώτη φορά, και πώς επεξεργαζόμαστε τις ερωτήσεις, ώστε να μας φτάσει και ο χρόνος, που ο χρόνος είναι το πιο σημαντικό πάντα στα τεστ αυτά. Τώρα θα βρούμε εδώ πέρα τη γλώσσα για να κάνουμε μια μετάφραση. Finish to English. Για να δούμε. Πριν τα κατάφερα κάπως. Τώρα δεν το κάνει για κάποιο. Α, ωραία, πολύ ωραία. Tests, online test, πολύ ωραία. Translate, 35 puzzle περιέχει το συγκεκριμένο και σε 25 λεπτά, όπως και το προηγούμενο, στο προηγούμενο βίντεο. Πολύ ωραίο καιρό έχει για Μάιο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Μάλλον το εύρος ηλικίας εδώ και λογικά εδώ για να ξεκινήσουμε. Ναι, ωραία, για να δούμε. Έχουμε κάτι όχι τόσο συνηθισμένο, είναι 4 τα σχήματα και έχει 3x3 που είναι συνήθως τα μάτρησης. Βλέπουμε ότι το πάνω με το κάτω, η διαφορά τους είναι ότι έχουν τα αντίθετα χρώματα, όπως και εδώ θα πρέπει να έχουν τα αντίθετα χρώματα. Το ίδιο βλέπουμε και εδώ, το πάνω με το κάτω είναι το ίδιο σχήμα με αντίθετα χρώματα, πάνω κάτω ίδιο σχήμα με αντίθετα χρώματα. Εδώ έχουμε 3 σχήματα, τρίγωνο, κύκλο και τετράγωνο. Μας λείπει εδώ πέρα ένας κύκλος, ώστε κάθε σειρά, κάθε στήλη να έχει έναν κύκλο. Εδώ πάλι έχουμε 3 σχήματα, με τη διαφορά το ένα είναι λευκό, το άλλο μαύρο και το άλλο αποτελείται από διακεκομένες. Άρα μας λείπει ένα μαύρο τετράγωνο. Εδώ πάλι το ίδιο, 3 ίδια σχήματα με διαφορετικό χρώμα, μαύρο, γραμμές και άσπρο. Άρα και κοιτώντας και από πάνω δεξιά προς τα κάτω αριστερά της διαγωνίους, μετά τα λευκά τετράγωνα πάνε τα μαύρα. Μετά τα μαύρα, όπως το είναι το πρώτο, πάνε τα διακεκομένα. Άρα ένα τετράγωνο με διακεκομένες. Εδώ έχουμε μία περιστροφή και τα 45 μοίρες και άλλη μία μετά. Εδώ έχουμε πάλι περιστροφή 45 μοίρες, αλλά πάει προς την αντίθετη φορά με το πάνω. Αυτό πάει δεξιόστροφα, αυτό πάει αριστερόστροφα. Στο τελευταίο πάει δεξιόστροφα, άρα λογικά θα είναι αυτό. Τώρα μήπως μπορούμε να το επαληθεύσουμε κάπως. Κοιτώντας τις διαγωνίους, παρατηρούμε ότι από πάνω δεξιά προς τα κάτω αριστερά είναι το ίδιο σχήμα. Εδώ είναι το αντίθετο, εδώ είναι το αντίθετο. Και αν το δούμε έτσι, σε αυτή τη διαγώνιο είναι το αντίθετο και σε αυτά είναι το ίδιο. Άρα η τελική απάντηση θα είναι το μεσαίο, αλλά το αντίθετο. Οπότε, όπως είπαμε πριν, προς τα πάνω. Εδώ είναι νομίζω το ίδιο ακριβώς με πριν. Οπότε, βλέποντας τις διαγωνίους, θα παρατηρήσουμε ότι από πάνω αριστερά προς τα κάτω δεξιά είναι το ίδιο, αλλά το αντίθετό του. Άρα πάλι η τελική απάντηση θα είναι το δεξιά βέλος, όπως είναι στο πρώτο. Εδώ έχουμε ένα σχήμα το οποίο με βάση τη γραμμή το χωρίζουμε στη μέση. Άρα προσθέτοντας τη γραμμή στο πρώτο μας μένει υπόλοιπο αυτό, γιατί αφαιρούμε το από πάνω. Εδώ αφαιρούμε το από πάνω στο κύκλο και μένει το από κάτω ημικύκλιο. Όπως και εδώ θα αφαιρέσουμε το αριστερό κομμάτι και θα μείνει το δεξιά. Οπότε αυτό. Βέβαια αν είχε το ίδιο σχήμα όπως είναι η δεύτερη απάντηση προς τα αριστερά, θα ήταν και αυτό σωστό κατά πάσα πιθανότητα, για λόγω συμμετρίας, αλλά μάλλον γι' αυτό δεν υπάρχει ως απάντηση. Εδώ αυξάνονται τα κουτιά κατά 1, 2, 3, 2, 3, 4, 3, 4 και 5. Άρα η απάντησή μας θα πρέπει να έχει 5 κουτιά. Και βλέπουμε ότι από την πάνω δεξιά πάει κάτω δεξιά και μετά αριστερά. Οπότε πηγαίνει μία θέση σε κάθε γωνία βασικά. Πηγαίνει στην επόμενη γωνία. Από εδώ πάει στην αριστερή, μετά πάει στην πάνω και μετά πάει στη δεξιά. Άρα θέλουμε δεξιά
5 κουτιά. Αυτό. Εδώ αυξάνονται κατά 1 απλά. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 3, 4 και 5. Εδώ βλέπουμε ότι 2 και 2 κάνουν 3, 1 και 1 κάνει 2. Και τίποτα και τίποτα. Ή αν τα δούμε κάθετα, 2 μείον 1, κανένα. Μάλιστα. Είναι λίγο περίεργο αυτό. Πώς θα μπορούσαμε να το δούμε διαφορετικά? Ότι στη τελευταία σειρά έχουμε τίποτα και τίποτα. Και μάλλον θα πρέπει να κάνει 1. Γιατί έχουμε 2, 1, κανένα, 2, 1, κανένα, 3, 2, 1. Άρα κάθετα μειώνονται ανά 1. Άρα 1. Εδώ βλέπουμε ότι το πρώτο είναι το αντίθετο του τρίτου σε κάθε σειρά και στις κάθετες. Άρα η τελική μας απάντηση θα είναι το αντίθετο του πρώτου της τελευταίας σειράς ή του τρίτου της πρώτης σειράς. Οπότε θα είναι αυτό, και επίσης βγαίνει και με τις διαγωνίους εδώ και πάνω δεξιά με κατά αριστερά που επαναλαμβάνεται το ίδιο σχήμα. Εδώ πλέον έχουμε μια αφαίρεση, αφαιρεί από το πρώτο μια κάθετη και μια οριζόντια και μετά άλλη μια κάθετη και μια οριζόντια. Άρα από το δεύτερο σχήμα τρίτης σειράς αφαιρώ μια κάθετη, μια οριζόντια και μένουν 3 κάθετες. Εδώ κάνει μια περιστροφή αριστερόστροφη, αυτό γυρνάει, όχι, δεν είναι αυτό. Μπορούμε να δούμε το πρώτο με το τρίτο σχήμα είναι ίδια, το πρώτο με το τρίτο ίδια, το πρώτο με το τρίτο ίδια. Τώρα, για να βρούμε μια καλύτερη λύση, αν τα κοιτάξουμε κάθετα, αυτό περιστρέφεται κατά μία περιστροφή δεξιά, βγαίνει αυτό, και μετά άλλη μία δεξιά βγαίνει αυτό. Οπότε ναι, δουλεύει και με τους δύο τρόπους. Άρα αυτό θα είναι η τελική απάντηση. Εδώ έχουμε πάλι μία περιστροφή και αλλαγή χρώματος. Οπότε η τελευταία απάντηση θα έχει ένα μαύρο κουτί. Η περιστροφή του σχήματος αυτού είναι κατά 45, ή μάλλον μια δεξιόστροφη περιστροφή, πάει κάτω, μετά αριστερά, εδώ αριστερά, ή μετά από πάνω και μετά δεξιά. Άρα θα θέλουμε ένα δεξιά και μέσα ένα τετράγωνο, οπότε εδώ. Αυτό, όπως και να το δούμε στις διαγωνίους, από πάνω αριστερά προς τα κάτω δεξιά επαναλαμβάνεται το ίδιο, και από πάνω δεξιά προς τα κάτω αριστερά επαναλαμβάνεται το ίδιο. Άρα η απάντησή μας θα είναι το ίδιο σε αυτή τη διαγώνιο. Άρα ένα βέλος δεξιά προς τα πάνω και ένα βέλος αριστερά προς τα κάτω. Εδώ έχουμε το πρώτο με το από κάτω είναι τα αντίθετα, αντίθετη κατεύθυνση και αντίθετο χρώμα. Το ίδιο και εδώ, αντίθετη κατεύθυνση, αντίθετο χρώμα, αντίθετη κατεύθυνση, αντίθετο χρώμα. Και το τελευταίο είναι το ίδιο με το πρώτο. Άρα αυτό θα είναι εδώ. Άρα θα έχουμε ένα προς τα κάτω, εδώ. Και με τις περιστροφές βγαίνει. Το περιστρέψουμε αυτό κατά 45 και αλλάξουμε χρόνο. Το περιστρέψουμε κατά 45 και αλλάξουμε τα χρώματα. Είναι αυτό. Εδώ έχουμε μία πρόσθεση. Βάζουμε το πρώτο στο δεύτερο και βγαίνει το τρίτο. Το ίδιο και εδώ. Απλά τα μαύρα που συμπίπτουν αφαιρούνται. Εδώ δεν έχουν μαύρα να συμπίψουν. Άρα έχουμε τη τελική απάντηση είναι το πρώτο της τρίτης σειράς. Εδώ θα παρατηρήσουμε ότι κοιτώντας τις διαγωνίους, τη μεγάλη και τις υπόλοιπες, το κουτί μένει στην ίδια θέση. Από όποια πλευρά και να το δούμε, πάνω δεξιά προς τα κάτω αριστερά ή από πάνω αριστερά προς τα κάτω δεξιά.
Άρα το κουτί στην τελική απάντηση θα είναι στην κάτω αριστερά θέση. Έχουμε δύο επιλογές. Τώρα ο κύκλος απλά κάνει μια δεξιόστροφη περιστροφή, πάει κάτω και μετά πάει αριστερά και μπαίνει πίσω από το κουτί. Κύκλος αριστερά, μετά πάνω και εδώ πάει πάνω και μετά δεξιά. Άρα κάτω αριστερά κουτί, πάνω δεξιά κύκλο. Εδώ έχουμε μια απλή πρόσθεση του πρώτου και του δεύτερου σχήματος και αφαιρούνται τα κοινά τους που είναι αυτά. Το ίδιο και εδώ. Δεν έχουν κάποιο κοινό, αλλά τα προσθέτουμε και εδώ το κοινό που έχουν είναι η πάνω γραμμή, άρα θα σχηματιστεί ένα τρίγωνο με αυτή εδώ την πλάγια. Άρα αυτό. Αυτή πρέπει να ήταν και στο προηγούμενο τεστ, αν δεν κάνω λάθος. Απλά τα προσθέτουμε, ναι, τα προσθέτουμε και αφαιρούμε τα κοινά. Τα προσθέτουμε, θα μπει στο κουτί ο σταυρός και θα αφαιρέσουμε τις πάνω αριστερά και κάτω δεξιά γωνία. Οπότε αυτό. Ωραία. Αυτό λοιπόν είναι εδώ. Παρατηρούμε ότι το κουτί πάνω αριστερά με το χ δεν μετακινείται σε καμία θέση. Απλά τυχαίνει στο τρίτο της δεύτερης σειράς και μετά στο δεύτερο της τρίτης σειράς να είναι από πάνω το μαύρο. Άρα σίγουρα πάνω αριστερά θα έχουμε το χ, που το έχουν όλες οι απαντήσεις μάλλον. Και επίσης το γκρι μένει στην ίδια θέση. Οπότε θα έχουμε πάνω αριστερά χ, κατά δεξιά γκρι και πρέπει να δούμε που θα είναι το μαύρο κουτί. Το οποίο απλά κάνει μια δεξιόστροφη περιστροφή, πάει ένα κάτω και μετά πάει αριστερά. Αριστερά πάνω, πάνω δεξιά. Άρα χ πάνω αριστερά, πάνω δεξιά μαύρο και κάτω δεξιά γκρι. Χ μαύρο γκρι. Και αυτό είναι το πρώτο, χ μαύρο γκρι. Εδώ έχουμε τρεις μπάρες με διαφορετικό μήκος. Σε όλα τα σχήματα είναι οι ίδιες. Μπορούμε να δούμε ότι από πάνω αριστερά προς τα, όχι μάλλον διαγώνιο, οριζόντια, ότι μετακινούνται μια θέση προς τα αριστερά. Δηλαδή η μεγάλη μπάρα θα πάει μια θέση αριστερά, οπότε θα πάει στη θέση της μικρής και θα μετακινηθούν και άλλες μια θέση αριστερά. Οπότε εδώ μετακινώντας τις μπάρες μια θέση αριστερά, η μεγάλη θα πάει από εδώ τέρμα δεξιά, η μεσαία θα πάει στη μέση, η μικρή θα πάει στη μέση και η μεσαία θα πάει αριστερά. Άρα θέλουμε μεσαία, μικρή, μεγάλη. Μεσαία, μικρή, μεγάλη, δεν το βλέπω, είναι εδώ. Μεσαία, όχι. Μεσαία, μικρή, μεγάλη είναι η δεύτερη. Ωραία. Εδώ έχουμε πάλι μια πρόσθεση των εικόνων με αφαίρεση των κοινών. Κοιτάζοντας τη δεύτερη σειρά, δεν υπάρχει κάτι κοινό. Κοιτάζοντας την τρίτη, καλύτερα να κοιτάξουμε κάθετα. Ναι, βγαίνει και κάθετα. Οπότε θα φύγει αυτή, θα μείνει μία ορθή γωνία, αυτή η πλάγια και θα έχουμε άλλη μία πλάγια που θα εκτείνεται από τη μέση της ορθής γωνίας. Άρα ορθή γωνία με πλάγια αυτό. Εδώ έχουμε ένα τετράγωνο, το συμπιέζουμε πάνω κάτω και βγαίνει αυτό. Μάλιστα. Εδώ το συμπιέζουμε κάτω και αριστερά και βγαίνει αυτό. Και εδώ πάνω κάτω και βγαίνει η απάντηση. Μάλλον δεν το συμπιέζουμε. Το πάνω και το κάτω σημαίνει αριστερά και δεξιά. Και επειδή η καμπύλη είναι προς τα μέσα, αυτό πάει προς τα έξω. Άρα είναι ακριβώς το ανάποδο από αυτό που μας λέει. Δηλαδή το πάνω και κάτω σημαίνει δεξιά αριστερά και το μέσα σημαίνει έξω. Οπότε το κάτω, εδώ συμπίεση που έχουμε στην κάτω πλευρά προς τα μέσα, θα είναι συμπίεση προς τα αριστερά, προς τα έξω. Και το αριστερά σημαίνει πάνω. Άρα το δεξιά που έχουμε εδώ θα σημαίνει κάτω και τα άλλα είναι δεξιά αριστερά. Άρα θα έχουμε συμπίεση δεξιά αριστερά, μάλλον προέκταση, γιατί μας δείχνει συμπίεση στο πάνω κάτω, άρα προέκταση δεξιά αριστερά, και θα έχουμε και δεξιά μας δείχνει προέκταση, θα έχουμε συμπίεση προς τα κάτω. Άρα αυτό.
Εντάξει, εδώ απλά τα προσθέτει το ένα πάνω στο άλλο. Βλέπουμε ότι ο κύκλος υπερισχύει του τετραγώνου είναι πιο μεγάλος, μπαίνει το τετράγωνο από πίσω, άρα το δεύτερο σχήμα, όπως και εδώ, μπαίνει πίσω από το πρώτο. Το δεύτερο σχήμα μπαίνει πίσω από το πρώτο. Άρα ένα τρίγωνο μαύρο που θα μπει πίσω από το γκρι τετράγωνο. Οπότε το πρώτο. Ωραία, εδώ βλέπουμε ότι από αριστερά προς τα δεξιά το πρώτο σχήμα είναι το ανάποδο του δεύτερου και το δεύτερο είναι το ανάποδο του τρίτου. Άρα και στην τελευταία σειρά θα έχουμε ότι η γωνία θα κοιτάει προς τα κάτω, που είναι και σε όλες τις απαντήσεις. Οπότε θα δούμε τι κάνουν τα σχηματάκια αυτά. Εδώ έχουμε τρία τετράγωνα, εδώ έχουμε 4 και εδώ έχουμε 5. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Οπότε η τελική απάντηση θα έχει 3 τετράγωνα. 3 έχει εδώ, 3 έχει εδώ, 3 έχει και εδώ. Σε ποιο σημείο θα βρίσκεται? Ωραία, βλέπουμε ότι αν το δούμε διαγώνια, όχι, δεν βγαίνει έτσι. Αν το δούμε από πάνω δεξιά προς τα κάτω αριστερά, είναι το ίδιο σχήμα και είναι και στο ίδιο σημείο. Άρα πάνω δεξιά είναι στην πάνω θέση, εδώ είναι στη δεξιά θέση, εδώ είναι στην αριστερή θέση. Άρα μετά την πάνω αριστερά θέση ακολουθεί η πάνω θέση και εδώ έχουμε πάνω δεξιά, οπότε πρέπει να το δούμε λίγο καλύτερα αυτό. Αυτό να το γυρίσουμε ανάποδα, που είναι η απάντηση να είναι ανάποδα όπως το δεύτερο της τρίτης σειράς, θα πάει στην αριστερή θέση, γιατί έχουμε ένα πάνω, έχουμε ένα στη δεξιά, θα πρέπει να έχουμε και ένα στην αριστερή. Άρα θέλουμε προς τα κάτω στην αριστερή με 3, που είναι αυτό. Ωραία. Εδώ πώς θα μπορούσαμε να το δούμε? Έχουμε παντού τα ίδια σχήματα, απλά με άλλες περιστροφές. Έχουμε αυτό το τρίτο της πρώτης σειράς με το δεύτερο της τρίτης σειράς, είναι το ίδιο αλλά το αντίθετο. Έχουμε και τα αντίθετα των γωνιών, το δεύτερο της πρώτης και το πρώτο της τρίτης. Στην ουσία μας λείπει για να συμπληρώσουμε την τριάδα καμπυλωτό, που είναι όλες οι απαντήσεις αυτές. Ωραία. Μπορούμε να δούμε ότι από πάνω αριστερά προς τα κάτω δεξιά, όπως αυτή η διαγώνιο το περιστρέφει μία φορά προς τα δεξιά και βγαίνει από αυτό, ναι, βγαίνει αυτό, όπως και εδώ αν το περιστρέψει δεξιά, από αυτό βγαίνει αυτό. Αν το περιστρέψουμε το μεσαίο μία δεξιά, η καμπύλη θα είναι στη δεξιά πλευρά, άρα αυτό. Εδώ έχουμε μία πρόσθεση, όπως και στο προηγούμενο τεστ. Αν τα δούμε κατακόρυφα, το πάνω με το κάτω, αλληλοαναιρούνται οι τρεις και οι τρεις άσπρες και μένουν δύο μαύρα αριστερά, οπότε και εδώ η άσπρη με την άσπρη θα φύγει, μένουν δύο μαύρα αριστερά. Άρα είμαστε εδώ. Εδώ πάλι έχουμε μία πρόσθεση του πρώτου με το δεύτερο σχήματος και αφαιρούμε τα κοινά, οπότε τα κοινά στην τελευταία σειρά είναι η μεσαία δεξιά μαύρο τετράγωνο, άρα θα μείνει ένα κάτω δεξιά. Εδώ έχουμε το ίδιο, όπως βλέπουμε στη δεύτερη σειρά απλά τα προσθέτει και αφαιρεί τα κοινά, ή το δεύτερο με το τρίτο κάνουν το πρώτο, άρα θα τα προσθέσουμε, μήπως βγαίνει και κάθετα. Ναι, αν δούμε τη μεσαία ας πούμε που είναι πιο εύκολη, βγαίνει και κάθετα, τα προσθέτει και αφαιρούνται τα κοινά, άρα και εδώ θα έχουμε στο τέλος ένα τρίγωνο, μάλλον μία γωνία προς τα κάτω, αυτή εδώ η γραμμή θα παραμείνει και η κάθετη και αυτή και θα βγει μεσαία, άρα θα έχουμε ένα τρίγωνο, μία γραμμή στη μέση
και μετά από εδώ άλλο ένα τρίγωνο. Οπότε η απάντησή μας είναι αυτή. Θα έχουμε ένα στη μέση, ένα εδώ, αυτή και θα φύγει αυτό εδώ το κομμάτι που βρίσκεται και στις δύο εικόνες. Εδώ έχουμε το τετράγωνο που το περιστρέφει μία προς τα δεξιά. Μάλλον μισή περιστροφή και άλλη μισή, μισή και άλλη μισή, ωραία. Θα έχουμε ένα λευκό τετράγωνο. Τώρα είναι το τι γίνεται με τις γραμμές. Εδώ οι γραμμές, αν το δούμε κάθετα, η αριστερή πάει μία θέση πάνω και μετά πάνε και δύο μία θέση προς τα δεξιά. Άρα η μία γραμμή ακολουθεί δεξιόστροφη περιστροφή και κάνει μία, δύο, και η δεύτερη γραμμή κουνιέται τη δεύτερη φορά μία προς αριστερά. Άρα η πρώτη γραμμή από πάνω πάει μία δεξιά και μετά από τη δεύτερη εικόνα πάει αυτή η γραμμή μία δεξιά και από κάτω πάει αριστερόστροφα, πάει από εδώ. Άρα θα έχουμε το ίδιο σχήμα με αυτό. Μάλλον έχω κάνει κάτι λάθος, γιατί αυτό που λέω δεν υπάρχει ως απάντηση. Για να το δούμε πάλι. Αυτή η γραμμή στα αριστερά, κοιτώντας προς τα κάτω, θα πάει, ας πούμε ότι αυτή πάει από κάτω. Θα πάει αυτή η γραμμή μια δεξιά και αυτή η γραμμή θα πάει πάνω αριστερά δύο φορές. Από εδώ, αυτή η γραμμή που ήρθε στην πάνω θα πάει μία δεξιά και αυτή η γραμμή θα πάει δύο αριστερά, είναι πάλι λάθος. Οπότε είναι αρκετά περίπλοκο αυτό. Θα μπορούσαμε να το δούμε με τον εξής τρόπο. Ότι έχουμε μία γωνία πλάγια και δύο διαγεκομένες, μία πλάγια, μία οριζόντια. Εδώ έχουμε δύο κοινές, μία πλάγια, άρα θα έχουμε μία οριζόντια. Οπότε έχουμε την πρώτη απάντηση και την τελευταία. Μάλιστα. Αρκετά περίεργο αυτό. Αν το περιστρέψουμε όλο μαζί με τις γραμμές, θα έπρεπε οι γραμμές να ήταν αριστερά. Αλλά κάνουν άλλη μία, οπότε κάνουν άλλη μία περιστροφή οι γραμμές μόνες τους. Οπότε από εδώ το περιστρέφει άλλη μία, οι γραμμές θα πρέπει να είναι έτσι, αλλά η μία προχωράει άλλη μια θέση. Το περιστρέφει μία δεξιά, θα πρέπει η γραμμή η μία να είναι εδώ και η άλλη να είναι εδώ, αλλά αυτή πηγαίνει μια θέση από εδώ. Και μετά περιστρέφονται μαζί. Μάλιστα, ούτε έτσι βγαίνει. Αρκετά περίεργο, μπορώ να πω. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Όταν έχουμε προς τα πάνω, το επόμενο είναι πάνω κάτω. Άρα όταν έχουμε προς τα πάνω, επειδή αυτό είναι ίδιο με αυτό, το δεύτερο της πρώτης με το δεύτερο της τρίτης είναι το ίδιο, το αποτέλεσμα πρέπει να είναι και αυτό το ίδιο κατά πιθανότητα, οπότε θα έχουμε αυτό. Ωραία. Μάλιστα. Εδώ μία-δύο γραμμές, κύκλος, ημικύκλιο, κύκλος χωρισμένος, κύκλο χωρισμένος, τρία σχήματα που φτιάχνουν κύκλο, ένα στη μέση, δύο από κάτω και το τρίτο της πρώτης και αυτό φτιάχνουν τρίγωνα.
Εδώ έχουμε 3 γραμμές, εδώ έχουμε 2. Από εδώ παίρνει αυτό το κομμάτι και το πάει πάνω. Μάλιστα. Είμαι ανάμεσα στο δεύτερο και στην τρίτη επιλογή, γιατί θα είναι αυτό πηγαίνοντας το κάτω. Θα βγαίνει το κάτω δεξιά κομμάτι όπως εδώ, αυτό το πάει από κάτω και βγαίνει το κάτω δεξιά κομμάτι και πάει πάνω. Αυτό το πάει εδώ, βγαίνει το κάτω δεξιά κομμάτι και το πάει πάνω. Οπότε θα είναι αυτό, αλλά θα έπρεπε αυτή η γραμμή να είναι στο πλάι. Εδώ. Δεν πειράζει, ας το βάλουμε. Εδώ, αυτό με αυτό είναι τα αντίθετα. Τίποτα και αυτό κάνει αυτό, αυτό και αυτό κάνει αυτό. Στη δεξιά πλευρά δεν έχουμε κάτι να συγκρουστούν, οπότε αυτό μένει ίδιο με αυτό. Τα δύο, αυτό το ένα μικρό αναιρείται με το άλλο μικρό, το ένα μικρό με το μεγάλο. Αν τα προσθέσουμε το πρώτο και το δεύτερο, τα τρία μικρά κάνουν ένα μεγάλο. Τα τρία μικρά κάνουν ένα μεγάλο. Κάτω δεξιά θα έχουμε δύο μικρά. Οπότε η μόνη απάντηση που έχει δύο μικρά κάτω δεξιά είναι αυτή. Άρα αυτή. Και εδώ δεν έχω αρκετό χρόνο, οπότε μάλλον δεν θα την απαντήσουμε τη συγκεκριμένη. Φαίνεται αρκετά περίπλοκη. Εδώ εννοεί κάποιο δίπλωμα μάλλον, αλλά τελείωσε ο χρόνος. Εδώ μας λέει ότι λογικά το σκορ είναι 138. Αν και μπορεί αυτό να σημαίνει το μέγιστο που μπορεί να δώσει το τεστ και κάτι από τα υπόλοιπα να είναι το σκορ, γιατί δεν μας αφήνει να κάνουμε μετάφραση. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε πάμε εδώ, translate, το έχω στα ελληνικά. Ναι, έχει ενιενάνει. Το 138, οπότε το 138 είναι το score. Ήταν ένα πάρα πολύ καλό τεστ, μπορώ να πω. Μου έκανε εντύπωση οι ερωτήσεις που έχει, έτσι έχω ξαναδεί τις περισσότερες. Είναι ωραίο γενικά να κάνεις καινούργια τεστ και να βλέπεις το αποτέλεσμα της πρώτης φοράς, γιατί καθώς τα κάνουμε μπορούμε να απαντάμε περισσότερες ερωτήσεις με ευκολία, γιατί θυμόμαστε τις απαντήσεις μας. Γενικότερα όλα αυτά τα τεστ είναι φτιαγμένα για να... Στην ουσία όλοι μπορούν να τα λύσουν, απλά κάποιοι χρειάζονται περισσότερο ή λιγότερο χρόνο. Δεν μπορούν να δώσουν αξιοπιστία ένα νούμερο. Δηλαδή αν εγώ τώρα είχα 5 λεπτά παραπάνω, μπορεί να μπορούσα να έλυνα κάποια ακόμη. Ή κάποιος άλλος που μπορεί να κάνει μικρότερο σκορ, αν είχε 5 λεπτά παραπάνω, να κάνει μεγαλύτερο σκορ από αυτό που έκανα τώρα. Δυστυχώς ο κόσμος του IQ είναι ακόμα φτιαγμένος να μετράει με τα τεστ την ταχύτητα και όχι την εξυπνάδα κάποιου. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Όπως πάντα, αν θέλετε να γράψετε κάτι ή να δώσετε μια άλλη λύση αν βρήκατε κάποιο λάθος που έκανα, γιατί κατά πάσα πιθανότητα το μέγιστο σκορ είναι 145 όπως είναι συνήθως, μπορείτε να αφήσετε ένα σχόλιο. Γεια σας.